Γεια σας. Στο δεύτερο βίντεο είδαμε στο συγκεκριμένο block διάγραμμα τους καταχωρητές CCP-R1L, CCP-R1H, Timer2, TMR2, PR2. Σήμερα θα εξηγήσουμε τι ακριβώς είναι αυτοί οι καταχωρητές και τι κάνουν. Οι μικροελεκτές αυτής της σειράς, όπως το PIC16F871, χρησιμοποιούν τριών ειδών μνήμες. Η μία μνήμη είναι για το πρόγραμμα, program memory, η άλλη μνήμη είναι για τα δεδομένα, data memory, και η τρίτη μνήμη είναι η EEPROM, η οποία είναι μία μνήμη για την αποθήκευση διαφόρων δεδομένων που ενδεχομένως χρειαστούν για μετέπειτα περαιτέρω επεξεργασία. Εκείνη η μνήμη που μας αφορά άμεσα τώρα είναι η μνήμη προγράμματος και η μνήμη δεδομένων. Η μνήμη προγράμματος, όπως βλέπετε σε αυτό το διάγραμμα, ξεκινάει από τη διεύθυνση 00 στο 16 και φτάνει έως τη χωρητικότητα που διαθέτει το εκάστοτε chip. Δεν είναι στάνταρ αυτό, αλλάζει ανάλογα με το chip. Εδώ βλέπουμε ότι η page 0 σταματάει στο 07F. Τώρα σε άλλα τσιπάκια μπορούμε να βρούμε και περισσότερες σελίδες μνήμης. Στη θέση λοιπόν 00 ξεκινάει το πρόγραμμα να τρέχει. Στη θέση 004 βρίσκεται το διάνυσμα διακοπών, έτσι λέγεται, interrupt vector. Αν συμβεί δηλαδή ένα interrupt από κάποια αιτία, τότε ο PC counter, εδώ program counter, ο απαριθμητής προγράμματος θα στείλει το πρόγραμμα στη διεύθυνση αυτή να αναγνώσει τα δεδομένα και να εκτελέσει σύμφωνα με τα γραφόμενα στη διεύθυνση interrupt vector. Επίσης βλέπουμε ότι υπάρχει ένας ορός με 8 επίπεδα, όπου όταν χρησιμοποιούμε τις εντολές call, return from interrupt και return literal στο W, προσωρινά οι εντολές αποθηκεύονται στο stack, στο σωρό, εκτελείται η τρέχουσα εντολή. Παραδείγματος χάρη με το call μπορούμε να καλέσουμε μια εντολή που βρίσκεται στη διεύθυνση 020, ας πούμε, 16. Η τρέχουσα, αν ήταν ας πούμε η 04, θα γραφτεί στο σωρό, θα εκτελεστεί η 020 και όταν γυρίσει πάλι ο pointer θα διαβάσει από το σωρό κατά την επιστροφή και θα εκτελέσει την εντολή από εκεί που είχε μείνει. Επίσης, έχουμε την μνήμη δεδομένων, όπου αυτή χωρίζεται σε 4 ζώνες. Bank 0, 1, 2 και 3. Εκεί βρίσκονται οι συγκεκριμένοι καταχωρητές General Purpose Registers, γενικού σκοπού καταχωρητές, και Special Function Registers. Εκεί ανήκουν και οι καταχωρητές οι οποίοι μας ενδιαφέρουν. Παραδείγματος χάρη, ο CCP-R1L και ο CCP-R1H είναι στη διεύθυνση 15 και 16 αντίστοιχα. Επίσης, ο CCP-1-CON, που σημαίνει control, είναι στη διεύθυνση 17. Ο Timer 2 βρίσκεται στη θέση 11H και ο PR2, ο Period Register δηλαδή, είναι στη θέση 92. Αυτοί οι καταχωρητές, οι συγκεκριμένες θέσεις μνήμης, έχουν χωρητικότητα 8 bits. Κάθε θέση καταλαμβάνει 8 bits.
Τα σκούρα τμήματα αυτά εδώ είναι θέσεις μνήμης που δεν χρησιμοποιούνται. Δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν ούτε να καταληφθούν από το πρόγραμμα. Σε αυτές τις θέσεις από εδώ και κάτω, από το 20H, υπάρχουν General Purpose Register. Δηλαδή, όπως θα δούμε και στο πρόγραμμα μετέπειτα, εδώ μπορούμε να ορίσουμε δικές μας μεταβλητές, διάφορες μεταβλητές, temporary, var κτλ. Όπου θα τις αντιστοιχίσουμε με θέσεις μνήμης και θα μπορούμε να τις χρησιμοποιούμε για προσωρινή αποθήκευση δεδομένων. Όπως και εδώ, από τη θέση α0 έως bf, μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε για διάφορες μεταβλητές. Και όπως βλέπετε, αυτό είναι το bank 0, bank 1, bank 2, bank 3. Είναι οι 4 ζώνες μνήμης που λέγαμε. Τώρα ας δούμε και τους καταχωρητές λιγάκι πιο αναλυτικά. Εδώ βλέπουμε στη θέση 15H, CCPR1L, είναι ο καταχωρητής που χρησιμοποιείται από το module CCP1, χρησιμοποιείται για Capsule, Compare και PWM και χρησιμοποιείται για τα 8 least significant bit, δηλαδή τα λιγότερο σημαντικά ψηφία. Ο επόμενος, ο CPR1H, στη θέση 16H, χρησιμοποιείται και αυτός από το ίδιο module και εδώ έχουμε τα most significant bit, δηλαδή τα περισσότερο σημαντικά ψηφία, άλλα 8. Ο CCP1Con είναι ένας register ο οποίος κάνει έλεγχο στη λειτουργία του PWM και από τα 8 bit των θέσεων του, τα 2, το 7 και το 8 δεν χρησιμοποιούνται. Είναι νεκρά. Ούτε μπορούμε να γράψουμε, ούτε να διαβάσουμε τίποτα από εδώ. Τα υπόλοιπα όπως βλέπουμε είναι CCP1 M0, CCP1 M1, CCP1 M2, CCP1 M3. Και εδώ έχουμε CCP1 Y και CCP1 X. Άλλη λειτουργία κάνουν αυτά και άλλοι αυτά. Θα το δούμε μετά. Επίσης, ένας καταχωρητής που μας ενδιαφέρει στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ο IDCON, που σημαίνει Interrupt Control. Αυτός ο καταχωρητής διαχειρίζεται τις διακοπές στο πρόγραμμα. Παραδείγματος χάρη, όταν ένας απαριθμητής μετράει, ξεκινάει από το 1, 2, 3, 4 κτλ. Και φτάσει στο 255, η επόμενη τιμή που θα πάρει είναι το 0, γιατί μέχρι το 256 δεν πηγαίνει, εφόσον 8 bit φτάνει τα 255. Άρα όταν μηδενίσει, έχουμε υπερχείληση. Αυτομάτως σηκώνεται ένα σημαίακι, το οποίο καταγράφεται, και μιας και λέμε για τον timer 0, η θέση του είναι εδώ. Όπως βλέπετε έχει T0 IF, που σημαίνει TAF 0, timer 0, interrupt flag. Μπορούμε να το δούμε και από εδώ. Εδώ. Όταν παρατηρηθεί λοιπόν ένα overflow στο timer, αυτομάτως εδώ γράφεται μία μονάδα, που σημαίνει ότι έχουμε ένα flag, ότι ο timer υπερχείλησε. Μετά, η θέση 7, η 8η δηλαδή, το bit 7 που είναι η 8η θέση, αν ξεκινήσουμε από εδώ την αριθμίση, από το bit 0 έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, είναι τα 8 bit που λέγαμε, όλοι οι καταχωρητές αυτοί, πλην κάποιων εξαιρέσεων, είναι 8 bit. Κάθε θέση λοιπόν υποδηλώνει και μια λειτουργία. Η θέση 7 είναι Global Interrupt Enable Bit. Αν εδώ βάλουμε τη μονάδα, σημαίνει ότι ενεργοποιούμε όλα τα interrupt
που μπορούν να προκληθούν στο μικροκοντρόλερ. Στη θέση 6 έχουμε peripheral interrupt enable bit, που σημαίνει ότι αν θέσουμε εδώ μονάδα, ενεργοποιούμε όλα τα interrupt από τα περιφερειακά. Ένα από τα περιφερειακά μας είναι και το PWM. Επομένως, αν εδώ έχουμε βάλει μονάδα, κάθε φορά που το PWM εκτελεί μια εργασία, αυτομάτως προκαλείται μια διακοπή στη ροή του προγράμματος. Στη θέση 6 έχουμε timer 0 overflow interrupt enable bit. Εδώ, αν βάλουμε μονάδα, ενεργοποιούμε τις διακοπές από τον timer 0. Μην μπερδευτούμε όμως, εδώ, όταν ο timer 0 που είναι ενεργοποιημένος κάνει υπερχείληση, τότε εδώ σηκώνεται σημαίακι, παίρνει μια μονάδα. Εδώ είναι το enable και εδώ είναι το flag. Σε αυτή τη θέση έχουμε interrupt enable, είναι από το port RB0, είναι για εξωτερικά interrupt, που προέρχονται από κάποια άλλη συσκευή που επικοινωνεί ο μικροεπεξεργαστής. Όταν βάλουμε μονάδα εδώ, δεχόμαστε ενεργοποίηση από εξωτερικά interrupt. Εδώ έχουμε RB interrupt enable, που σημαίνει ότι το port RB, το οποίο διαθέτει 8 pin, που είναι είσοδος-έξοδος, αν κάποιο από αυτά αλλάξει λογική κατάσταση, δηλαδή από το 1 πάει στο 0 ή από το 0 στο 1, δηλαδή αλλάξει η κατάστασή του από ό,τι ήταν μέχρι εκείνη τη στιγμή, τότε αυτομάτως προκαλείται διακοπή και σηκώνει τη σημαία αυτή εδώ, το flag εδώ, γράφει μια μονάδα εδώ πέρα. Αυτός είναι ο interrupt control, ο οποίος θα μας φανεί χρήσιμος στον μετέπειτα προγραμματισμό. Ένας καταχωρητής που χρησιμοποιείται από την αριθμητική και λογική μονάδα, την ALU, είναι ο status register. Ο status κάνει ό,τι λέει το όνομά του. Κρατάει διάφορες πληροφορίες σχετικά με τις πράξεις που πραγματοποιεί η αριθμητική και λογική μονάδα του controller μας. Και συγκεκριμένα, αν ξεκινήσουμε από το bit 0, από το πρώτο ψηφίο, βλέπουμε το SE. Το SE σημαίνει carry ή borrow, που σημαίνει ότι, αν δούμε εδώ κάτω, έχει την εξήγηση ότι αν κάνουμε πρόσθεση, αφαίρεση και προκύψει κρατούμενο, εδώ σηκώνεται μια μονάδα. Ή αν κάνουμε αφαίρεση και χρειάζεται να πάρουμε δανεική μονάδα, πάλι εδώ πέρα γράφεται μονάδα. Επίσης, στις πράξεις που γίνονται μεταξύ των nibbles είναι οι τετράδες από μια οχτάδα με bits. Όταν έχουμε 8 bits, μια λέξη των 8 bits, τη χωρίζουμε σε δύο τετράδες, τα οποία λέγονται lower και upper nibble. Δηλαδή έχουμε 4 bit από το 0 μέχρι το 3 και μετά από το 4 μέχρι το 7 έχουμε άλλα 4 bits. Αν προκύψει δανεικό από τα 4 ή κρατούμενο από τα 4 χαμηλότερα, λιγότερο σημαντικά, LSB bits, τότε καταγράφεται μια μονάδα εδώ. Το ξαναλέω, όταν κάνουμε πράξεις που αφορούν μόνο τα 4 ψηφία μιας λέξης, από το πρώτο έως το τέταρτο, και προκύψουν είτε κρατούμενο είτε δανεικό, αυτομάτως καταγράφεται εδώ μια μονάδα. Στην τρίτη θέση εδώ, στο bit 2, βλέπουμε ένα Z, που σημαίνει 0. Εδώ πέρα οποιαδήποτε πράξη κάνει η αριθμητική και λογική μονάδα και από αυτή την πράξη προκύψει 0, τότε αυτομάτως εδώ εμφανίζεται ο άσος, μια μονάδα, που σημαίνει ότι εμφανίστηκε 0.
Αυτές οι δύο θέσεις δεν είναι του παρόντος. Πάμε σε αυτές. Εδώ έχουμε το RP0 και RP1. Αυτά τα δύο σε συνδυασμό bits χρησιμοποιούνται για τη διευθυνσιοδότηση των ζωνών της μνήμης. Bank 0, Bank 1, Bank 2, Bank 3. Αν βάλουμε 0-0, εδώ έχει γίνει τυπογραφικό λάθος. Είναι λάθος το 1-0. Αν βάλουμε 0-0 εδώ, τότε πηγαίνουμε στο Bank 0. Να το δούμε κιόλας. Αυτό είναι το Bank 0, όπως βλέπουμε εδώ. Αν θέλαμε, ας πούμε, να προσπελάσουμε τον καταχωρητή PIR2, θα έπρεπε να πάμε στο Bank 0 και στη διεύθυνση 0D. Οπότε θα βάζαμε 0-0 σε αυτές τις θέσεις. Για να πάμε στο Bank 1, θα βάλουμε στις θέσεις αυτές 0-1. Είναι πάλι τυπογραφικό λάθος αυτό. Αν θέλουμε να πάμε στο Bank 2 θα βάλουμε 1-0, 1-0 και αν θέλουμε στο Bank 3 πάμε στο 1-1. Τώρα η τελευταία θέση, το bit 7, βλέπουμε τον δείκτη IRP. Εδώ αυτό χρησιμοποιείται για έμεση διευθυνσιοδότηση. Σε αυτό το πινακάκι βλέπουμε συγκεντρωμένες τις τιμές που χρειάζεται να πάρουν αυτά τα bits. Βλέπουμε λοιπόν ανακεφαλαιώνοντας ότι για άμεση διευθυνσιοδότηση τα bits RP0 και RP1 για το Bank 0 παίρνουν τιμή 0,0, για το Bank 1 παίρνουν τιμή 0,1, για το Bank 2 παίρνουν τιμή 1,0 και για το Bank 3 παίρνουν τιμή 1,1. Που στην ουσία είναι το αντίστοιχο του δεκαδικού συστήματος. Εδώ είναι δεκαδικό και εδώ είναι διαδικό. Έτσι, αυτό το 0 ισότιμο με 0, το 1 με 1, το 2 με 2 και το 3 με 3. Και ο δείκτης IRP, που είναι στην τελευταία θέση που είδαμε, του status, παίρνει, αφού είναι μόνο ένα ψηφίο, παίρνει την τιμή 0 ή 1, είναι για έμεση διευθυνσιοδότηση και παραπέμπει με το 0 στα Bank 0,1 και με το 1 στα Bank 2,3. Αλλά αυτό θα το δούμε μελλοντικά. Ο Timer 2 είναι ένας καταχωρητής όπου καταγράφεται ο χρόνος ενός ρολογιού. Χρησιμοποιείται σε συνδυασμό με το PWM mode. Έχει ένα prescaler και ένα post-scaler που του δίνουν τη δυνατότητα να επιμικρύνει τον χρόνο από 1/1 έως 1/16. Επίσης, με το post-scaler μπορούμε να έχουμε πάλι από 1/1 έως 1/16. Στη συγκεκριμένη όμως περίπτωση το χρησιμοποιούμε με ρύθμιση 1/1. Οπότε ο χρόνος είναι ακριβώς αυτός που χτυπάει το ρολόι του χρονισμού του συστήματος. Τέλος έχουμε τον CCP1 Con Register. Είναι ένας καταχωρητής ελέγχου, ο οποίος από τα 8 bits που καταλαμβάνει στη μνήμη, τα δύο δεν χρησιμοποιούνται, το bit 7 και το bit 6, δεν υλοποιούνται σε καμία λειτουργία. Και το σημαντικό είναι ότι αυτά τα δύο bits, CCP1X και CCP1Y, χρησιμοποιούνται σαν τα least significant bit μιας λέξης των 10 bits συνολικά, η οποία φορτώνεται στον CCP R1L. Επειδή όπως είχαμε πει ο CCP R1L
Επανέρχομαι πάλι σε αυτό το αρχικό σχέδιο που είχαμε δει από τα πρώτα βίντεο για να σας δείξω κάτι σημαντικό. Αυτός ο καταχωρητής, ο CCPR1L, όπως σας είπα, είναι 8-bit. Βέβαια, στα πρώτα βίντεο είπαμε ότι μεταφέρει 10-bit. Το βλέπετε και εδώ γραμμένο, το 10. Μεταφέρει 10-bit γιατί είναι το duty cycle που καταχωρείται. Πώς γίνεται αυτό? Επειδή είπαμε έχει θέσεις για 8 ψηφία μόνο, τα 2 ψηφία, τα least significant bit, τα λιγότερο σημαντικά ψηφία, τα 2 αρχικά, δηλαδή μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Τα 2 βρίσκονται σε μία θέση, εδώ που βλέπετε, και τα υπόλοιπα 8 μέσα στον καταχωρητή, το CCPR1L. Αυτά τα 2 λοιπόν, σε αυτή τη θέση, βρίσκονται σε έναν άλλο καταχωρητή που είναι ο CCP1 Control, στη θέση 5 και 4. Οπότε γίνεται concatenated, συνενώνονται με αυτά και αποτελούν μία λέξη των 10 bit. Εδώ είναι ο καταχωρητής, ο CCP1 Control Register. Οι θέσεις αυτές, οι 7 και οι 6 δεν υλοποιούνται, δεν χρησιμοποιούνται πουθενά, είναι νεκρές. Έχουμε τη θέση 5 και 4 που λέγαμε, είναι αυτές εδώ, τα bit 5-4, CCP1X, CCP1Y, και είναι για το PWM τα least significant bits. Χρησιμοποιούνται για το PWM και αποτελούν τα 2 πρώτα ψηφία από τα 10 συνολικά ψηφία του καταχωρητή που δείξαμε προηγουμένως. Οι επόμενες θέσεις, οι 3, 2, 1 και 0, χρησιμοποιούνται για να υποδηλώσουν στον καταχωρητή ποια λειτουργία θα επιτελεστεί. Όταν βάλουμε 1-1 και βάζουμε 1-1 και εδώ αδιάφορους όρους. Ό,τι και να βάλουμε δεν έχει σημασία. Είτε 1 είτε 0, ό,τι και να βάλουμε δεν παίζει ρόλο. Αρκεί να έχουμε εδώ 1 και 1. Τότε η λειτουργία του περιφερειακού γίνεται PWM. Αν βάζαμε παραδείγματος χάρη 4 μηδενικά, 0-0-0-0, θα είχαμε Capture Compare PWM Disabled Reset CCP1 Module. Δηλαδή θα είχαμε μια επαναφορά στο module. Αν βάζαμε 0-1-0-0 θα είχαμε το module σε Capture Mode, σε σύλληψη δηλαδή, σε λειτουργία σύλληψης, κάθε φορά που ο παλμός πέφτει. Στο μέτωπο του παλμού που πέφτει. Την ώρα που πέφτει το μέτωπο του παλμού θα γινόταν και μια σύλληψη. Αν είχαμε 0-101 θα είχαμε μια σύλληψη κάθε φορά που ανέρχεται το μέτωπο του παλμού κτλ. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν. Μας ενδιαφέρει το 1-1-XX που τοποθετείται εδώ, 1-1 και εδώ είναι αδιάφορα. Οπότε το module πηγαίνει σε λειτουργία PWM. Τέλος, βλέπουμε τον TMR2, τον χρονιστή, το ρολόι 2, που ενώ είναι και αυτό 8-bit, χρησιμοποιεί τη μέθοδο που είδαμε εδώ, ώστε να φτιάξει μια βάση χρόνου 10-bit. Δηλαδή δανείζεται 2-bit είτε από το εσωτερικό ρολόι του συστήματος, είτε από το prescaler. Και έτσι σχηματίζει μια βάση χρόνου το 10-bits. Αυτά για σήμερα. Πιστεύω να ήταν κατανοητά. Στο επόμενο βίντεο θα πούμε περισσότερα.